καρέκλα θα καθίσει μία ακόμη ηλίθια, που το μόνο που τη χωρίζει από τις 200.000 ευρώ είναι 5 ερωτήσεις και η ικανότητά της να απαντήσει σε κάθε μία από αυτές λέγοντας την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Υπάρχει άραγε κάποιος που δεν φοβάται να αποκαλύψει τα μυστικά του? Όχι. Γιατί αν υπάρχει, πρέπει να είναι πολύ ηλίθιος. Ήρθε η ώρα λοιπόν για τη στιγμή της ηλίθειας. Ας γνωρίσουμε την παίκτριά μας. Τίσα Μπουντούνα, 32 ετών. Για παραπάνω την κόβω, αλλά τόσο είπε ότι είναι. Κατάγεται από το Μιλοπόταμο Κρήτης. Είναι κόρη Καστανά. Βγήκε από μικρή στο πεζοδρόμιο, βοηθώντας τον πατέρα της. Κάποια στιγμή ο πατέρας της μας άφησε χρόνους. Αλλά εκείνη συνέχισε να κάνει πεζοδρόμιο, γιατί κονόμαγε αρκετά από τη δήλωσε η ίδια. Στα 18 της παντρεύτηκε για πρώτη φορά. Αξίζει να σημειωθεί ότι μέχρι τώρα έχει κάνει 4 γάμους και μια κηδεία. Σήμερα είναι παντρεμένη με το Ζήση και ζουν στα ζωνιανά της Κρήτης, κάνοντας δουλειές με φούντες. Και ο Νοών νοήτο. Η Τίσα απάντησε σε 50 ερωτήσεις στον ανιχνευτή ψεύδους. 5 από αυτές επιλέχτηκαν για απόψε. Τίσα, ήρθε για σένα η στιγμή της ηλίθειας. Τίσα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Έλα, κάθισε. Όχι εδώ, Τίσα. Εσύ κάθεσαι εκεί. Γιατί εδώ κάθεται κανείς? Ναι, εγώ. Oh, excuse me. Τίσα, περίεργο όνομα. Καθόλου. Τι καθόλου? Δεν είναι συνηθισμένο όνομα, δεν τα ακούς κάθε μέρα? Εγώ τα ακούω. Κατάλαβα. Αλήθεια, από πού βγαίνει? Ποιο? Το όνομα. Ποιο όνομα? Το Τίσα. Τι? Τι. Από πού βγαίνει? Το Τίσα. Όχι το Κέλλη. Το Κέλλη δεν ξέρω να σου πω για το Τίσα. Ναι. Το Τίσα βγαίνει από το Λετίσα. Α, είναι δηλαδή ξένο? Όχι, γιατί να είναι ξένο, δικό μου είναι. Όχι, δεν με κατάλαβες. Εννοώ, είναι ξενικό? Όχι, είναι χαϊδευτικό. Και από πού βγαίνει? Ποιο? Το Λετίσα. Από τον Νικολετίσα. Τίσα, πώς αισθάνεσαι? Μια χαρά. Δεν είσαι δηλαδή αγχωμένη που θα ξεφτυλιστεί σήμερα? Όχι, γιατί εσύ είσαι. Εγώ γιατί να είμαι? Εμένα ρωτάς, εσύ δεν ξέρεις. Τι να ξέρω? Αν είσαι. Αν είμαι τι? Έλατε. Αϊντε. Α, δεν πάει καλά, jazz. Τίσα, σήμερα δεν θα ξεφτυλιστείς μόνο μπροστά στα μάτια εκατομμυρίων τηλεθεατών, αλλά θα γίνεις ρόμπα και μπροστά σε φίλους και συγγενείς που ήρθαν για να σε υποστηρίξουν. Αχέστηκα, δεν με νοιάζει, σιγά. Ας τους υποδεχτούμε λοιπόν. Η μαμά έχει συγκαεί λίγο, αλλά τη φέραμε το ζόρι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είμαι η Λουκία, η μητέρα της Τίσας. Καλησπέρα, είμαι ο Ζήσης, ο άντρας της Τίσας. Καλησπέρα. Είμαι η Σύση, μητέρα του Ζήση και πεθέρα σας. Καλησπέρα, είμαι ο Αναστάσης, ο ταξιτζής που έφερε την οικογένεια. Δεν έχω καμία σχέση με τους ανθρώπους, απλά βαριόμουν να περιμένω κάτω στο ταξί και είπα να ανέβω να ρίξω ένα βλέφαρο στα τεκτενόμενα. Πειράζει? Όχι βέβαια. Οκ. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Τίσα, υπάρχουν 5 ερωτήσεις. Σε κάθε μία από αυτές αντιστοιχεί και ένα χρηματικό ποσό. Τα ποσά αυτά κυμαίνονται από 5.000 έως 200.000 ευρώ. Ανάλογα με το μέγεθος της ξεφτύλας, ανεβαίνει και το ποσό. Εντάξει ως εδώ? Εντάξει. Είσαι έτοιμη λοιπόν για το ταξίδι στην αλήθεια? Ναι, έχω φέρει και το ειστήριο. Ποιο εισιτήριο? Για το ταξίδι, παράθυρο θα κάτσω, στο λέω. Κατάλαβα. Τίσα, πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να μας μιλήσεις λίγο για σένα. Με τι ασχολείσαι? Δουλεύω μαζί με κάτι ξαδέρφες μου σε ένα κέντρο διασκεδάσεως στο Σύσυφο. Είναι με κονσομασιόν, ξέρεις. Α, είστε δηλαδή κονσοματρίς? Όχι 3, 4 είμαστε. Είμαι εγώ, η Στάσα, του θύμου του Σταμάτη, μεγάλη σουσουράδα αυτή. Η Σωσό και η Σάσα, αυτές είναι του θύμου του Σοφρόνη. Όχι, δεν με κατάλαβες. Εννοώ, πας στα τραπέζια και κάνεις παρέα στους άντρες. Όχι, εγώ τραγουδάω. Είμαι τραγουδίστρια. Τώρα θα κυκλοφορήσω και το τραγούδι που λέει «Σε συγχώρησα κι εσύ ήσουν ασυγχώρητος, σε σημασμένος, στιγματισμένος και τιμώρητος». Τώρα θα κυκλοφορήσει σε 1-2 χρόνια
Γιατί είμαι στο στούντιο ακόμα, έχω κολλήσει τη φράση αυτή. Σε συγχώρησα κι εσύ ήσουν ασυγχώρητος, σε σημασμένος, στιγματισμένος και τιμώρητος. Κάπου ακούσαμε ένα σφυριγματάκι. Και ποια είναι η αγαπημένη σου τραγουδίστρια? Η Μπέση Αργυράκη. Την Μπέση, την είπες κανονικά. Ναι, για να μην νομίζετε την κροϊδεύω, δεν είναι σωστό. Μάλιστα. Τι λες, πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Παίζουμε για 5.000 ευρώ. Πρώτη ερώτηση. Σιγά καλέ, φτιάχτηκα. Πώς το λες έτσι? Πιστεύεις πως οι άντρες στην Κρήτη είναι πιο πρικισμένοι από τους Αθηναίους?